Καστανός, άνοιγμα για τον Καστανό και πάλι εδώ. Καστανός σουτ και είναι το γκολ. Καστανός εδώ σε πρώτο πλάνο. Άνοιξε το σκορ. Εδώ Καραγκιόζοπουλος για τον Ράντονιτς προς τον Μαύρο. Θα κόψει ο Τσιφόγλου. Μαύρος μέσα στην περιοχή. Θα κάνει το γυριστό σουτ και είναι το 1-1. Ένα θαυμάσιο σουτ του Μαύρου μέσα από την περιοχή. Και το σκορ 1-1 καθώς φτάσαμε στο 20ο λεπτό της συναντήσεως. Εδώ ο Μαύρος που μέσα στην περιοχή καλά πλασαρισμένος θα γυρίσει με αριστερό σουτ μέσα στα δίκτυα του Κούκλα. Ξαναβλέπουμε όμως την φάση. Απέτυχε στην προσπάθειά του ο Βρετός να απομακρύνει την μπάλα. Φτάνει στον Μαύρο που στο πάρει στον αέρα και με γυριστό αριστερό σουτ θα κάνει το 1-1 στο 20ο λεπτό της συναντήσεως. Καλοτραβηγμένο το κόρνερ από πολύ κοντά και είναι γκολ αυτή τη φορά από το Νικολάου. Ο Νικολάου που είχε προωθηθεί θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα του Κούκλα, ενώ θέλουμε ακριβώς 1 λεπτό για να λήξει το πρώτο ημίχρονο. Εδώ ο Νικολάου.